Το μεγαλύτερο πλεονέκτημα της χώρας μας είναι το ανθρώπινο δυναμικό της. Έχουμε πανεπιστήμια που είναι γνωστά σε όλο τον κόσμο. Έχουμε ερευνητικά ιδρύματα που είναι ανταγωνιστικά σε διεθνές επίπεδο. Έχουμε επιχειρήσεις οι οποίες είναι εξωστρεβείς και κάνουν εξαγωγές σε όλο τον κόσμο. Αλλά δυστυχώς δεν τους έχουμε φέρει ακόμη αυτούς μαζί, κοντά. Η Ελλάδα ολόκληρη έχει ανάγκη και περιμένει την ολοκλήρωση ενός τεχνολογικού πάρκου όπως το Thesintec, όχι μόνο για το 1 δισεκατομμύριο επενδύσεις που θα αποδώσει επιβεβαιωμένα τα επόμενα 8 με 10 χρόνια, αλλά γιατί θα αλλάξει ριζικά την Ελλάδα. Το Thesintec είναι ένα έργο που θεμελιώνεται σε γερές βάσεις, χάρη σε μια συλλογική προσπάθεια και στην αμέριστη στήριξη των μετόχων και των χορηγών μας. Ευχαριστούμε θερμά την Allianz, ένα χορηγό που μας εμπνέει όλες μας τις προσπάθειες. Το Thesintec είναι μια πρωτοβουλία που έχει όλη τη δυναμική για να αλλάξει τα δεδομένα, επαναπροσδιορίζοντας το ρόλο της Ελλάδας στον παγκόσμιο χάρτη της καινοτομίας. Στην Allianz δεν επενδύουμε απλώς σε ένα έργο, επενδύουμε στις δυνατότητες που δημιουργεί για τις επόμενες γενιές. Η στήριξή μας στο Thesintec είναι μέρος της δέσμευσής μας να ενισχύσουμε πρωτοβουλίες που προωθούν τη βιώσιμη ανάπτυξη, την τεχνολογική εξέλιξη και την κοινωνική πρόοδο και αξιοποιούν το υψηλό επίπεδο ανθρώπινο δυναμικό της χώρας. Γιατί στην Allianz πιστεύουμε το μέλλον ανήκει σε εκείνους που το σχεδιάζουν σήμερα.